Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο Κρήτη Ράδιο Μελβούρνης και στο Free Angel 898. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Σούκι Χαϊκού. Υπάρχουν στιγμές που οι λέξεις δεν είναι απλώς γράμματα πάνω στο χαρτί. Είναι ανάσες, είναι ψίθυροι, είναι καρδιές που χτυπούν πίσω από τις σελίδες. Η λογοτεχνία είναι εκείνη η σιωπηλή τέχνη που μιλά πιο δυνατά από κάθε φωνή. Σήμερα, μέσα από ιστορίες και στίχους, θα αφήσουμε τις λέξεις να μας οδηγήσουν, εκεί όπου το φως αγγίζει τη σκιά, εκεί όπου η φαντασία αγκαλιάζει την αλήθεια. Καλώς ήρθατε στο μαγικό κόσμο της λογοτεχνίας. Είμαι η Ειρήνη Πηγάκη και μαζί θα κάνουμε κάθε Πέμπτη, 8 με 10, αυτό το υπέροχο ταξίδι. Για να έρθετε κι εσείς στην παρέα μας, δεν έχετε παρά να μπείτε στη σελίδα του σταθμού μας στο critiwebradio.wixsite.com είτε από τις πλατφόρμες μας Live24, V-Radio, keepon.net, portalradio.gr και onlineradiobox.com. Να καλησπερίσω τον ιδιοκτήτη του Κρήτη Ράδιο Μελβούρνης Ανδρέα Παναγιωτάκη και την υπεύθυνη του σταθμού Αγγελική DJ Μικιό 1988, καθώς και όλους τους συμπαραγωγούς μου. Φυσικά, αυτή η εκπομπή είναι πάντα με την υποστήριξη των εκδόσεων Γλάφκα. Να ευχαριστήσω και να καλησπερίσω τον κύριο Βασίλη Μιχαήλογλου και την κυρία Μαρία Σταυρίδου. Συνήθως, σε αυτό το σημείο, ακούμε ένα από τα κείμενα του δημιουργού που θέλουμε να παρουσιάσουμε. Απόψε όμως όλα θα είναι διαφορετικά. Δεν θα ακούσουμε κείμενο γιατί όταν ένας δημιουργός έχει γράψει τόσες πολλές σελίδες, είναι σίγουρο ότι βρίσκεσαι σε μια πολύ δύσκολη θέση και δεν ξέρεις να επιλέξεις τελικά ποια σελίδα να πάρω, να διαβάσω και να την παρουσιάσω στους αναγνώστες. Όχι. Θα ξεκινήσουμε με αυτά που είπαν οι ίδιοι αναγνώστες για τη δική της πένα. Η γραφή σου είναι τόσο μαγευτική και ανάλαφρη, σαν ζάχαρη άχνη από λουκούμια. Γλυκιά και ανάλαφρη, ποτισμένη 1002 αρώματα, το καθένα ξεχωριστό. Το ίδιο ξεχωριστή είναι και η χαρακτήρα σου. Κάποιοι έχουν σκληρή και έντονη προσωπικότητα, ενώ άλλοι είναι τρυφεροί και αέρινοι, γεμάτοι αγάπη, έτοιμοι να σου χαρίσουν την αγκαλιά τους. Οι παρηγραφές σου είναι σαν ένα παλό καλοκαιρινό αεράκι που σου προσίζει το πρόσωπο μέσα σε κάψουλα. Πόσα συναισθήματα μπορεί να νιώσει κανείς διαβάζοντας τις ιστορίες σου. Κάθε ήρωας έρχεται και παίρνει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μας και πορευόμαστε μαζί του μέχρι το τέλος της ιστορίας του. Είπε ένας άλλος αναγνώστης. Τα βιβλία της μπορούν να διαβαστούν άνετα από όλες τις ηλικίες. Και αυτό είναι το όμορφο, που οι λέξεις της είναι απαράμιλης λογοτεχνικής ομορφιάς. Δεν φυλακίζει την αγάπη. Η αγάπη αληθινά συγχωρεί κάποιον και ας μη ζει μαζί. Δείχνει τη δύναμη της αλήθειας. Πρέπει να μιλάς στα παιδιά σου με αλήθειες μόνο, να ξέρουν τις ρίζες τους, να βλέπουν το γονέα τους και να το σέβονται ακόμα και όταν κάνει λάθη. Μια άλλη αναγνώστρια δήλωσε: η πλοκή εκτελήσεται με μαεστρία, με ήρωες που κουβαλούν τα τραύματα, τα όνειρα και τις ελπίδες τους. Η γραφή είναι για ακόμη μια φορά τρυφερή αλλά διεισβητική, αγγίζοντας βαθιά ανθρώπινες σχέσεις, τον έρωτα, τη φιλία, τις οικογενειακές ρογμές και τις δεύτερες ευκαιρίες. Αγαπούν όλοι τους με πάθος, χωρίς όρια και κανόνες. Σε κάποιους κυριαρχεί η αρρωστημένη αιμονή. Οι ήρωες ψάχνουν να βρουν την αγάπη που τους έχει λείψει. Η μοίρα τους πάντα γραμμένη όπως αυτή όριζε. Συγχαρητήρια στη συγγραφέα για άλλη μια φορά για το ταξίδι στο μαγικό κόσμο της γραφής. Με κάθε σεμνότητα, στο τέλος της παρουσίασης, θα πούμε και τη δική μας γνώμη για αυτή τη δημιουργό. Η πένα της Ρένας Ρώση Ζαΐρη είναι σαν ένα απαλό χάδι στην ψυχή. Μια ακτίνα φωτός που βρίσκει δρόμο ακόμη και μέσα από τις πιο πυκνές ανθρώπινες σκιές. Με λόγο ζεστό, ρέοντα και γεμάτο ευαισθησία, υφαίνει κόσμους όπου η αγάπη, η ελπίδα και η πίστη στον άνθρωπο ανθίζουν σαν άγρια λουλούδια σε απρόσμενα μέρη. Οι ιστορίες της δεν διαβάζονται μόνο, κατοικούνται, σαν να μας κρατάει από το χέρι και να μας οδηγεί σε μονοπάτια που μοσκοβιλούν για σεμί, στα όνειρα που δεν τολμήσαμε ποτέ να πούμε δυνατά, στις μυστικές παύσεις της καρδιάς που μόνο η λογοτεχνία μπορεί να φωτίσει. Με την τρυφερότητά της μας μαθαίνει πως ακόμα και οι πιο μικρές στιγμές κρύβουν θαύματα και πως η ομορφιά υπάρχει παντού, αρκεί να κοιτάξουμε με μάτια που πραγματικά
ασφαλής άνεμος ρομαντισμού. Ένας άνεμος που σηκώνει τη σκόνη της καθημερινότητας και αφήνει πίσω του μόνο το ουσιαστικό, την ανθρώπινη επαφή, τη βαθιά ανάγκη να αγαπήσουμε και να αγαπηθούμε. Η γραφή της είναι σαν ένα όνειρο που αρνείται να τελειώσει, σαν μια μελωδία που συνεχίζει να μας ακολουθεί ακόμη και όταν κλείσουμε το βιβλίο. Η Ρένα Ρώση Ζαΐρη δεν γράφει απλώς ιστορίες, γράφει ψυχές. Και κάθε της βιβλίο είναι μια μικρή υπόσχεση πως η ζωή, με όλες τις πίκρες και τις γλύκες της, παραμένει ένα θαύμα που αξίζει να το ζούμε μέχρι την τελευταία λέξη. Κυρίες και κύριοι, όπως καταλάβατε, κοντά μας η συγγραφέας που υπογράφει στα βιβλία της Ρένα Ρώση Ζαΐρη, αλλά έχει χαράξει για πάντα στις ψυχές μας έναν τίτλο που μόνο αυτή έχει κερδίσει. Η Ρένα της καρδιάς μας. Καλησπέρα στη Ρένα της καρδιάς μας. Καλώς ήρθες στο Κρήτη Ράδιο Μελβούρνης και στην εκπομπή Σούκι Χαϊκού. Μια γλυκιά καλησπέρα και από μένα, δηλαδή τώρα εγώ όλο ας άκουσα, έχω βουρκώσει και ό,τι μπορέσω θα απαντήσω. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για κάθε σας λέξη και μακάρι να μπορούσα να αγκαλιάσω εσάς πρώτα απ' όλα και όλους όσους μας ακούνε και να προσπαθήσω να χωθώ στις καρδιές τους και να τους εξηγήσω πως η γραφή πραγματικά είναι ένα θαύμα και νιώθω πραγματικά ευλογημένη από τον Θεό που έχω αυτό το χάρισμα να γράφω για τη ζωή, να γράφω για σας μέσα από σας. Θα μου επιτρέψεις να πω 2 λόγια για σένα? Ευχαριστώ. Η Ρένα Ρώση Ζαΐρη γεννήθηκε στην Αθήνα. Είναι κόρη του Νικόλαου Ρώση, των Φερώνυμων εκδόσεων, ενώ ο παππούς της ήταν ο φιλόλογος και συγγραφέας Ιωάννης Ρώσης. Αποφοίτησε από το Αμερικανικό Κολέγιο Θηλαίων, τη Σχολή Νηπιαγωγών Αθηνών και τον London Montessori Center. Εργάστηκε ως νηπιαγωγός, αλλά και ως υπεύθυνη εκδόσεων. Έχει γράψει 20 βιβλία για ενήλικους και πάνω από 200 παιδικά, ενώ τα βιβλία της, που έχουν κυκλοφορήσει τόσο από τις εκδόσεις Ψυχογιός όσο και από άλλους εκδοτικούς οίκους, ξεπερνούν τα 1.300.000 αντίτυπα. Της έχει απονεμηθεί το βραβείο Λογοτεχνίας το 2015 για την απήχηση του συγγραφικού της έργου και τη διαδραστική σχέση της με τους αναγνώστες. Έχει κερδίσει 2 βραβεία Public για τα μυθιστορήματά της Δίδυμα Φεγγάρια, βραβείο Κοινού 2015, και Αλμύρα η Ευτυχία Αλλιώς, βραβείο μυθιστορήματος βιβλιοπωλείων Public 2023. Τα βιβλία της Δίδυμα Φεγγάρια και Αστέρια στην Άμμο μεταφέρθηκαν στην τηλεόραση. Αυτά 2-3 πράγματα για σένα. Προσπαθώ πάντα το βιογραφικό μου να είναι όσο πιο μικρούλικο, αλλά κάθε λέξη έχει μέσα χαρές, πάρα πολλές χαρές, γιατί η γραφή πραγματικά μου χάρισε αυτό που είχα ανάγκη από τότε που άνοιξα τα μάτια μου σε αυτόν τον κόσμο και κατάλαβα ότι δεν έχω μαμά. Οπότε ήθελα αγάπη, ήθελα ασφάλεια, ήθελα ζεστασιά, ήθελα αγκαλιές και όλα αυτά μου τα πρόσφερε η γραφή, η επαφή μου με τα παιδιά, η επαφή μου με τους αναγνώστες μου, που για μένα δεν είναι αναγνώστες, είναι πραγματικοί φίλοι. Είδες αυτό που είπες, η συναισθηματική ανταπόκριση των αναγνωστών μου. Είναι κάτι φοβερό, αγγίζει το θαύμα, είναι μαγεία. Ό,τι μου λένε, όλους τους πόνους, τους καημούς τους, τα άγχη τους, τους έρωτές τους, τις στεναχώριες τους, τις χαρές τους, τις κάνω λέξεις με το χάρισμα που μου χάρισε ο Θεός, τις κάνω βιβλία και προσπαθώ, πάρα πολύ προσπαθώ, αυτό το έχω σαν σκοπό της ζωής μου, να κάνω το παιδί, να τους βοηθήσω να πετάξουν αυτή τη μάσκα που φορούν στην καθημερινότητά τους, να χαμογελάσω με αυτό το χαμόγελο της καρδιάς τους, να φέρουν πάλι στην επιφάνεια το παιδί που κρύβει ο καθένας μέσα του. Δηλώσεις επανειλημμένα ότι συνειδητά γράφεις μέσα από τους αναγνώστες για τους αναγνώστες. Πόσο δύσκολο είναι αυτό όμως τελικά? Γιατί δεν είναι εύκολο. Ποτέ δεν είναι εύκολο να επιχειρήσεις κάτι τέτοιο. Κάτι σε οθεί, μια ανάγκη. Ναι, στην αρχή δεν το καταλάβαινα. Σιγά σιγά έχω το χάρισμα, πες, όταν είμαι κοντά σε έναν άνθρωπο, να μου ανοίγεται, να με εμπιστεύεται. 2 βιβλία μου είναι, μάλλον πιο πολλά από
δύο, γιατί όλα μου τα βιβλία κρύβουν μέσα αληθινές ιστορίες, αλλά δύο βιβλία μου, τα Δίδυμα Φεγγάρια και το Αστέρια στην Άμμο, που γίναν και τα δύο τηλεοπτικές σειρές, είναι αληθινές ιστορίες από την αρχή ως το τέλος, φυσικά ενωμένες σε ορισμένα κομμάτια με τη φαντασία μου. Το πρώτο είναι, εγώ ακούω πολύ. Ξέρεις, είναι από την αρχή να σου πω. Όταν περνάς δύσκολα παιδικά χρόνια, κλείνεσαι στον εαυτό σου. Και ο μπαμπάς μου με έλεγε μικρή του Τζοκόντα, γιατί εγώ καθόμουν σε μια γωνιά και παρακολουθούσα. Παρακολουθείς λοιπόν τις εκφράσεις, τα μάτια των ανθρώπων και σου μιλάνε χωρίς να σου μιλάνε, και προσπαθούσα από μικρή να καταλάβω τι λέγανε πίσω από τις λέξεις. Και πιστεύω πάντα στον άνθρωπο, ότι κάθε άνθρωπος είναι καλός. Δεν υπάρχουν, πώς να πω, καλοί σε εισαγωγικά ή κακοί άνθρωποι. Όλοι κρύβουν μέσα τους την καλοσύνη, αλλά για κάποιο λόγο, επειδή δεν γνώρισαν αγάπη στη ζωή τους, επειδή τους έτυχαν πάρα πολλά, κάποια στιγμή μετατρέπονται σε τοξικούς ανθρώπους και προσπαθούσα πάντως να τους δικαιολογώ. Ακούγοντας λοιπόν, μάλλον και μέσα από το Facebook, από όλα αυτά τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, μου ανοιγόντουσαν. Μου λέγανε, πρώτα απ' όλα επειδή είμαι παιδαγωγός, με ζητούσαν τις συμβουλές μου και εγώ τις έδινα και του τις δίνω καθημερινά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει αναγνώστρια μου ή αναγνώστης μου, γιατί με αγαπάνε πολύ και οι άντρες, αλήθεια. Τα βιβλία μου, επειδή είναι κοινωνικά και επειδή πιστεύω ότι έχω νιώσει την ψυχή και του αγοριού και του κοριτσιού από τη μικρή ηλικία, τα λατρεύω και τα αγόρια και τα κορίτσια μου ανοίγονται λοιπόν. Μου λένε οι ιστορίες της ζωής τους, μου λένε τους πόνους τους και σιγά σιγά συναίσθητα, καθώς έγραφα, στην αρχή δεν το καταλάβαινα, όμως σιγά σιγά νιώσα καλά. Αυτό μου το είπε εκείνη η φίλη μου, η άλλη φίλη μου, και λέω καλά, γράφω την ιστορία τους. Γράφω επίσης και η δική μου ιστορία ζωής έχει μεταφερθεί σχεδόν σε όλα μου τα βιβλία, κομμάτι-κομμάτι, αλλά πρέπει κάποιος να με ξέρει καλά για να το καταλάβει. Και υπάρχουν και δύο βιβλία που σας είπα που είναι από την αρχή ως το τέλος ιστορία κάποιου ανθρώπου. Βρισκόμουν σε ένα βιβλιοπωλείο στη Θεσσαλία, δεν θα πω σε ποιο, δεν θα πω και σε ποια πόλη, και όταν τελείωσα, με πλησίασε ένας ψηλός ηλικιωμένος άντρας, τόσο ευγενικός, τόσο ευθυτενής θα έλεγα, είχε ψηλά την πλάτη του και μου λέει θα ήθελατε λιγάκι να μ' ακούσετε, και κάθισα μαζί του 1,5 ώρα μετά την εκδήλωση, αφού ο καημένος ο βιβλιοπόλης με κοίταζε και κοίταγε και το ρολόι του. Όμως κάθισα μαζί του και μου είπε όλη την ιστορία της ζωής του και έγινε βιβλίο, το Αστέρια στην Άμμο. Όσο για τα Δίδυμα Φεγγάρια, είναι ιστορία της καλύτερης φίλης της γιαγιάς μου, γιατί η γιαγιά μου γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη, στο Φανάρι, και πάρα πολύ μικρούλα αναγκάστηκε να την εγκαταλείψει και έφτασε πρόσφυγα στη Θεσσαλονίκη, όπου εκεί γνώρισε ένα κοριτσάκι στην ηλικία της, ήταν 19 χρονών, κοριτσάκι θα το πω, 19 χρονών, και μέσα από αυτό το κοριτσάκι και την ιστορία του που τα άκουγα από τη γιαγιά μου, που έμεινε έγκυος με ένα παλικάρι που αγαπούσε πολύ, γέννησε 2 δίδυμα κοριτσάκια και αναγκάστηκε να πουλήσει το ένα της παιδί. Εγώ τα άκουγα αυτά στην ηλικία των 12-13 χρονών και τρελαινόμουν και έλεγα γιαγιά, είναι δυνατόν να πουλήσει το παιδί της μια μάνα? Και μου έλεγε ποτέ μη λες ποτέ στη ζωή, και η ζωή γράφει τις πιο δυνατές, τις πιο συγκλονιστικές ιστορίες του κόσμου, ολόκληρου του κόσμου. Τότε εγώ δεν ήξερα ότι θα γίνω συγγραφέας, και μάλιστα η γιαγιά μου, επειδή οι μεγάλοι άνθρωποι τους αρέσει να μιλάνε για το παρελθόν, να μιλάνε πολύ, πάρα πολλές ιστορίες. Αν είχα ένα μαγνητόφωνο και τις έγραφα, θα έγραφα εκατοντάδες βιβλία από αυτά που είχε ζήσει η γιαγιά μου. Η γιαγιά μου έζησε πάρα πολύ δύσκολα. Μετά γέννησε τη μαμά μου, έφτασε στην Αθήνα, παντρεύτηκε, αλλά στην αρχή έμεινε σε αυτές τις πολυκατοικίες Λεωφόρου Αλεξάνδρας, τις σημαδεμένες από τις σφαίρες που υπάρχουν ακόμα και τις βάζω στα μυθιστορήματά μου. Έχασε τη μαμά μου
σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Η μαμά μου πέθανε στα 38 της και εγώ ήμουνα 2 ετών. Έχω στο μοναδικό της παιδί, πέρασε δύσκολα όμως τι με δίδαξε. Μπορεί τα μάτια της να ήταν μπουρκωμένα, ήταν πολύ όμορφη. Τη θυμάμαι τώρα, κλείνω τα μάτια μου και τη θυμάμαι. Κοντούλα ήταν, αλλά πάρα πολύ όμορφη και ποτέ μα ποτέ δεν δυσανασχέτισε. Είχε ψηλά το κεφάλι, είδε η στάση του σώματος σε μένα και τα μάτια κάθε ανθρώπου. Για μένα είναι πολύ σημαντικά και με δίδαξε ότι όσες δυσκολίες και αν έχεις στη ζωή σου, αν πορεύεσαι με την αγάπη, αν αγαπάς τους άλλους και τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα θα μπορέσουν θα μπορέσει να τα απεξέλθει στις δυσκολίες. Γεννήθηκα λοιπόν τα δίδυμα φεγγάρια και σιγά σιγά κάθε μου βιβλίο, καθώς έγραφα, κατάλαβα ότι δεν τα γράφω εγώ. Τα γράφουν οι άνθρωποι που είναι δίπλα μου, οι φίλοι μου αναγνώστες. Δεν έχω και πάρα πολλούς φίλους, επειδή η ζωή ενός συγγραφέα, εννοώ φίλους καρδιακούς, λίγους αλλά καλούς, αλλά η ζωή ενός συγγραφέα είναι πολύ μοναχική. Υπάρχουν στιγμές που λέω, μα τώρα εγώ δεν θέλω να είμαι εδώ, λάμπει ο ήλιος έξω, θέλω να βγω έξω να περπατήσω, αλλά όχι. Πρέπει να γίνω ένα με τους ήρωάς μου, γίνομαι ένα μαζί τους, ταξιδεύω πάρα πολύ σε κάθε μυθιστόρημά μου, μιλάω για τη θάλασσα που λατρεύω, γράφω για τα νησιά που για μένα όνειρο της ζωής μου είναι να μπορούσα να ζήσω σε ένα νησί πλάι στη θάλασσα. Γράφω για όλη την Ελλάδα, την ομορφότερη χώρα του κόσμου, αλλά και για το εξωτερικό και ταξιδεύω μαζί με τις ζωές των ηρώων μου. Κάθε ηρωάς μου κρύβει μέσα του ένα κομμάτι από κάθε αναγνώστη μου. Γι' αυτό πια εδώ και λίγα χρόνια λέω, δεν γράφω εγώ, γράφω για σας, μέσα από εσάς. Εσείς είστε που με βοηθάτε και σε εσάς οφείλω τα πάντα. Αν τα βιβλία μου γίνονται bestseller, αν έχω φτάσει τόσο... Γράφω πρώτα απ' όλα από 25 χρονών, έτσι. Και κάθε μου βιβλίο οφείλεται σε εσάς. Αυτά που έχω εκδώσει και αυτά που εύχομαι να μου αξιώσει ο Θεός να εκδώσω στο μέλλον. Γιατί πιστεύεις... Ότι... ναι, συγγνώμη Μαρία, πες μου. Ναι, λέω, εμείς ήδη ξέρουμε ότι θα εκδώσεις πολλά, είναι βέβαιο. Γιατί πιστεύεις ότι τα 2 βιβλία αυτά, τα δίδυμα φεγγάρια και τα αστέρια στην άμμο, αγαπήθηκαν τόσο πολύ από το κοινό και μεταφέρθηκαν στην τηλεόραση? Μα ήταν δηλαδή κάθε βιβλίο είχε ένα αστέρι. Αυτό το ξέρουν όλοι όσοι γράφουν, το ξέρουν οι εκδότες, το ξέρουν, κάθε βιβλίο έχει ένα αστέρι. Εγώ ήμουν στο γραφείο μου, γιατί εγώ δεν βγαίνω πολύ, γιατί άμα έχεις, άμα κάνεις τον εαυτό σου, του κάνεις marketing, δεν βρίσκεις μετά χρόνο για να γράψεις. Όλα τα άλλα τα έχω αφήσει στις εκδόσεις. Έχω ακουμπήσει πάνω τους και κάποια στιγμή το τηλέφωνο μου και ήταν ο διευθυντής προγράμματος του Αντένα Κύπρου, πάρα πολύ καλός άνθρωπος, αλλά εγώ όταν έγραφα και ξαφνικά μου λέει «Γεια σας, θα ήθελα να γίνει το βιβλίο σας αυτό serial, γιατί σειρά στον Αντένα Κύπρου, σε συνεργασία με τον Αντένα στην Αθήνα, γιατί η γυναίκα μου το λάτρεψε αυτό το βιβλίο και δεν θέλει να μου μιλήσει αν δεν το δει να μεταφέρει στην τηλεόραση, να είναι καλά». Λέω «Πλάκα μου κάνουν». Γιατί δεν το πίστευα, λέω κάποιος βρήκε το τηλέφωνό μου και του απάντησα πάρα πολύ ευγενικά, μήπως να πάρετε τις εκδόσεις Ψυχογιός στην υπεύθυνη, και έτσι ξεκίνησαν όλα. Έγινε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, κράτησε 2 χρόνια, τότε το 2016, νομίζω 15-16, δεν υπήρχαν και τόσα πολλά σύρια και έτυχε να παίζουν ο ένας ηθοποιός καλύτερα από τον άλλο, με πρωταγωνιστή τον Γρηγόρη Βαλτινό, ο οποίος με μάγεψε. Νόμιζα πως ζούσε ένα όνειρο. Είχε φοβερή, γιατί πολύ μεγάλο ρόλο παίζει και ο άνθρωπος που θα αναλάβει το σενάριο και φυσικά η παραγωγή. Η παραγωγή ήταν η Κυπριακή, του Γεωργίου και του Κούλη και δώσανε και αυτή την ψυχή τους και πρέπει να δώσουν αρκετά χρήματα όταν πιστεύουν σε ένα βιβλίο για να γίνει σωστή παραγωγή. Και φυσικά εδώ να κάνω μια παρένθεση, κανένα σύριαλ, ακόμα και το πιο όμορφο, ακόμα και με προδιαγραφές Hollywood, δεν είναι ακριβώς το βιβλίο. Πρέπει να είναι η ψυχή του βιβλίου μάλλον, το νόημα
νόημα του βιβλίου, αλλά οφείλω να πω ότι τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου γιατί πραγματικά το προσέξανε, γιατί πολλές φορές αναγνώστες λένε ότι πιστεύουν ότι θα ανοίξουν τηλεόραση όταν βλέπουν ένα σύριαλ και θα δουν ένα βιβλίο ακριβώς τις σελίδες που διαβάσανε, μα δεν είναι έτσι. Ο συγγραφέας γράφει για τα συναισθήματα του ήρωα, γράφει τις σκέψεις του, χώνεται στην ψυχή του ήρωα για να γίνει ένα με εκείνον και φυσικά έναν με τον αναγνώστη του. Κλαίει, ερωτεύεται, γελάει, πονάει μαζί του και αυτό δεν μπορεί η τηλεόραση να το δείξει γιατί θα βαρεθεί ο τηλεθεατής. Άλλο τηλεθεατής, άλλο αναγνώστης. Άρα η μεταφορά ενός βιβλίου στην τηλεόραση είναι πάρα πολύ δύσκολη, απλά στην Ελλάδα ειδικά το έχουμε μεγάλη ανάγκη γιατί δυστυχώς, θα το πω 3 φορές, δυστυχώς ελάχιστοι Έλληνες διαβάζουν. Όταν υπήρχε το ΕΚΕΒΗ, ξέραμε ότι διαβάζει το 8% του ελληνικού λαού. Τώρα διαβάζουν ακόμα λιγότεροι. Όταν λοιπόν γίνεται ένα σύριαλ, διαφημίζεται, η τηλεόραση είναι πολύ μεγάλος, βοηθός ενός συγγραφέα και μπαίνουν οι αναγνώσεις στα βιβλιοπωλεία. Πάλι δυστυχώς βλέπεις τα τελευταία χρόνια ότι όλοι ασχολούνται με το TikTok και ακόμα και τα παιδάκια είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα της ζωής μου, θα το συζητήσουμε μετά, της συγγραφικής μου καριέρας και της ζωής μου ολόκληρης. Τα παιδάκια δεν ξέρουν πώς γυρίζει μια σελίδα ενός βιβλίου. Το κάνουν, πώς να σας δείξω τώρα, όπως έχεις το κινητό και προχωράς παρακάτω. Μπαίνει λοιπόν αυτός που θέλει να δει ένα βιβλίο που διαφημίστηκε πολύ στην τηλεόραση, του αρέσει το σύριαλ για να μάθει παρακάτω και ξαφνικά, αν του αρέσει ο συγγραφέας, παίρνει και τα υπόλοιπα βιβλία του ή αρχίζει και του αρέσει το διάβασμα και παίρνει και βιβλία άλλων πολύ καλών αγαπημένων του συγγραφέων. Άρα όταν ένα βιβλίο γίνεται πετυχημένο σύριαλ, προσέξτε αυτό, βοηθάει πάρα πολύ και τους εκδότες γιατί αγοράζουν βιβλία και τους βιβλιοπόλες. Γι' αυτό αυτά τα βιβλία στάθηκαν σταθμό στην καριέρα μου. Εκείνες τις 2 χρονιές που ταξίδεψα στην Κύπρο, έζησα μαζί με ηθοποιούς, έζησα παραμύθι, ατελείωτη ήταν οι αναγνώσεις που γέμιζαν τα βιβλιοπωλεία. Η Κύπρος, να πω, διαβάζει πάρα πολύ. Οι Κύπροι όταν έρχονται στην παρουσίαση δεν σε ρωτάνε ποιο είναι το καινούριο σου βιβλίο ή ξέρω εγώ διάφορες άλλες ερωτήσεις, σε ρωτάνε γιατί έχω διαβάσει το βιβλίο και έρχονται έτοιμοι για κάτι ερωτήσεις που εμένα με ξετρελαίνουν για το χαρακτήρα του ήρωα. Τέλος πάντων είναι μαγικό. Εγώ όσα χρόνια πιστεύω και αν περάσουν, είμαι σαν μικρό παιδί, λατρεύω να κλαίω άμα στεναχωριέμαι, να γελάω άμα χαίρομαι. Κοιτούσα λοιπόν στην τηλεόραση το Φαλτινό και δεν πίστευα, έλεγα Χριστέ μου εγώ το ζω τώρα, γιατί ερμήνευε έναν ήρωά μου πολύ δύσκολο χαρακτήρα και μόνο από τις κινήσεις του προσώπου του έβλεπα εγώ εάν όλα αυτά που είχα γράψει συναισθήματα, ξέρετε, ένας ηθοποιός μπορεί μόνο να πέσει ο φακός επάνω του και μόνο με το πώς κινεί το πρόσωπό του, όχι, χωρίς να πει καμιά κουβέντα, να εντοπίσεις και να καταλάβεις τι αισθάνεται. Με τη γλώσσα του σώματος. Έχω ροπηδώσει από τη χαρά μου, ήταν δυνατόν. Ναι, λέω με τη γλώσσα του σώματος, καταλαβαίνουμε από αυτό που βλέπουμε. Αυτό ακριβώς, μπράβο, τώρα σ' άκουσα. Μιλούσε με τη γλώσσα του σώματος και αυτό. Έχουμε εξαιρετικούς Έλληνες ηθοποιούς και μερικοί από αυτούς είναι κάτι παραπάνω από εξαιρετικοί, είναι σπουδαίοι. Είχα την τύχη λοιπόν ο Βαλτινός να παίξει έναν ήρωα και πήγαινα στα βιβλιοπωλεία και ερχόντουσα ή μου γράφανε μεγάλοι άνθρωποι, γιατί μεγάλοι, πώς να πω, παππούδες, οι οποίοι με παρακαλούσαν να πάρω τηλέφωνο τον Αντένα και να τους ζητήσω αντί 8 με 9 να το δείχνει λίγο αργότερα, γιατί δίνουν τα παιδιά στους γονείς τους και τους λένε πάρτε τους. Μα δεν προλαβαίνουμε, λέγανε οι μαμάδες και οι μπαμπάδες, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ πρέπει να δω τα δείγμα φεγγάρια. Δεν μπορεί να φανταστείς. Μ' αγγίζανε και μου λένε καλά, ζήσεις, είσαι ζωντανή, ήρθες κοντά μας, εσύ τα έγραψες. Δηλαδή ένα βιβλίο που μου χάρισε τόσες πολλές χαρές και άλλα βιβλία μου και άλλα. Μου χάρισε το βραβείο του κοινού, μου χάρισε
και τι δεν μου χάρισε. Και επίσης με έκανε να έρθω πιο κοντά στη γιαγιά μου. Η γιαγιά μου ήταν κάτι σαν δεύτερη μάνα όσο έζησε κοντά μου, γιατί την έχασα. Ήμουνα, πόσο θα ήμουνα τότε, μόλις είχα παντρευτεί. Εγώ παντρεύτηκα πάρα πολύ μικρούλα, στα 18 μου χρόνια. Και αργότερα σπούδασα με 2 παιδιά στην αγκαλιά και αργότερα πήγα, έκανα όλα αυτά που είπες και παιδικής ψυχολογία και μετέφραζα και δούλευα σε νηπιαγωγείο για να κατάλαβα μετά ότι παντρεύτηκα μικρή για να καταφέρω να αναβιώσω την πληγωμένη παιδική μου ηλικία, για να έχω παιδιά δίπλα μου στο σπίτι και δίπλα μου στο σχολείο. Όταν έκλειε η πόρτα και εγώ είχα 32 παιδιά τότε, ήταν πιο παλιά, το 2020 παραιτήθηκα από το σχολείο για να δουλέψω ως υπεύθυνη εκδόσεων σε μεγάλους εκδοτικούς οίκους. Έκλειε η πόρτα λοιπόν και εγώ έλεγα δεν υπάρχει πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο, και αν το σχολείο μου λέγεται να σε πληρώσω δεν με ένοιαζε, αρκεί να είχα εγώ τα παιδιά μου, τα παιδιά μου δηλαδή τους μαθητές μου, τόσο ευτυχισμένη ήμουνα. Αλλά πετάγω αυτό ένα θέμα στο άλλο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Αλίμονο. Αυτό είναι το ωραίο. Μου χάρισε τόσα πολλά. Μέσα από τα παιδιά έμαθα να γράφω. Γιατί